ανθρώπους όπως είναι οι Έλληνες, η αντίστασή τους εναντίον της τυραννίας είναι η ίδια η ζωή τους. Δεν τη διαλέγουν, αλλά τη ζουν. Άντα να πολεμάς και να αντιστέκεις, εικιασμένης μόνος, μονάχος έρημος γαλήνης, να πολεμάς για το καλό του ανθρώπου και στους πολλούς τους λίγους να αντιστέκεις, κρατώντας την ψυχή σου φλεγόμενη βάτη. Ζαφός, πάντα ζαφός για το καλό του ανθρώπου. Στους δυνατούς ενάντια στους σκληρόκαρδους και στους δειλούς τους κομματέρους, ενάντια και του αφέντη, του ανελεύθερου και του τρεμόκαρδου του δούλου ενάντια. Και να πονάς και να γελάς και να ονειρεύεσαι, πάντα για το αγαθό και το καλό του ανθρώπου. Να πολεμάς με το γνωστό και το άγνωστο, με την κακή και την καλή τη μοίρα. Και με τους άπονους θεούς και τους απάνθρωπους ανθρώπους, πάντα να πολεμάς και να αντιστέκεις. Και όλα για το καλό, το φως του ανθρώπου. Μια τέτοια αντίσταση για τη Λευτεζιά ήταν και το Πολυτεχνείο. Το Πολυτεχνείο είναι σχολή στην οποία σπουδάζουν όσοι θέλουν να γίνουν πολιτικοί, μηχανικοί, μηχανολόγοι, μηχανικοί, ηλεκτρολόγοι, μηχανικοί αρχιτέκτονες. Ουράνιο τόξο στη χαλασιά του κόσμου. Απόρριτα στήθηκε ο τείχος στον γκρέμισμα των συνειδήσεων και ασύντρικτος βράχος στα μανιασμένα κύματα της σκοπιμότητας. Πολυτεχνείο. Λευκά κορμιά ψυχές Ελληνές στον ουρανό κατέβεσαν και χούφτουσαν τον ήλιο στους δροσερές παλάμες τους και τον επέταξαν κατάμετρα στις σκοτεινές συνειδήσεις των ανθρώπων. Πολυτεχνείο. Τα παιδιά ζητοκράβασαν τη γέννηση της Λευτεριάς και ερπίστριες μούγκρισαν σαρκαστικά να σκεπάσουν τα ζήτα. Με οι φωνές ουρανόμορφες ενώθηκαν με τη λάβα του ήλιου και λιώσανε με τα σίδερα σιδερένια θηρία που μείναν κατά μεσής του έσχους αιώνιου σμάδι. Η 17η Νοεμβρίου έχει καθιερωθεί ως μέρα μνήμης της εξέργησης του Πολυτεχνείου, ως η μέρα απόδοσης τιμής σε αυτούς που αγωνίστηκαν και έπεσαν για την ελευθερία και τη δημοκρατία. Από την 21η του Απρίλη του 1967, μια ομάδα αξιωματικών με πραξικόπημα επέβαλε στην Ελλάδα δικτατορία. Με πρόσχημα δίθεν την αναγέννηση του έθνου, κατέρισε τους δημοκρατικούς θεσμούς, τα πολιτικά δικαιώματα και τις ελευθερίες των πολιτών. Πραξικόπημα είναι η βίαιη επέμβαση από ένα τμήμα πολιτικών και στρατιωτικών δυνάμεων για να ανατραπεί της νόμιμης κυβέρνησης ενός τόπου. Άρχισαν να καταδιώκουν όσους ήταν εναντίον τους, να φυλακίζουν, να βασανίζουν και να σκοτώνουν. Όσοι τολμούσαν να μιλήσουν εναντίον τους, στέλνονταν εξορία σε ερημονήσια του Αιγαίου. Οι Έλληνες δεν άντεχαν τη δικτατορία ούτε και το φασισμό. Αυτά τους αιρούσαν την ελευθερία τους και όλα τους τα δικαιώματα. Έτσι αγωνίζονταν για να επανέλθει η δημοκρατία. Προστάτες σε αυτόν τον κόσμο ήταν οι νέοι, οι οποίοι οργάνωσαν μυστικές ομάδες για την ανατροπή της Χούντας. Εξορία είναι η υποχρεωτική απομάκρυνση κάποιου από τον τόπο που ζει. Όταν σε ένα τόπο υπάρχει δικτατορία, σημαίνει πως η εξουσία ασκείται από ένα μόνο πρόσωπο, το δικτάτορο, ή από ομάδα προσώπων, ο λαός έχανε την ελευθερία και τα δικαιώματά του. Ο φασισμός ως πολιτικοκοινωνικό κίνημα υποστηρίζει τη δημιουργία ενός κράτους, το οποίο και όλοι υπακούνε. Στην κεντρική εξουσία, το σύνθημα του φασισμού ήταν πίστευε υπάκοε πολέμου. Όταν σε έναν τόπο υπάρχει δημοκρατία, την εξουσία και την κυριαρχία έχει ο λαός. Ο λαός ασκεί την εξουσία του μέσω των εκλεγμένων αντιπροσώπων. Χούντα, κάθε συνωματική, στρατιωτική και πολιτική οργάνωση που αποβλέπει στην ανατυπή της νόμιμης κυβέρνησης. Οι φοιτητές όλη τη διάρκεια της επτάχρονης τυραννίας αποτέλεσαν την ψυχή του αγώνα εναντίον της. Η εξέργηση του Πολυτεχνείου ξεκίνησε από ορισμένα φοιτητικά αιτήματα και εξελίχθηκε σε αγώνα για ελευθερία και δημοκρατία. Οι φοιτητές διεκδικούσαν δικαιώματα που τους είχε στερήσει η δικτατορία. Διενέργεια φοιτητικών εκλογών, διακοπή της στράτευσης των φοιτητών, περισσότερα χρήματα για την παιδεία και άλλα φοιτητικά αιτήματα. Στη σχολική πραγματικότητα τον καιρό της Χούντας εικονογραφεί με το πιο πιστό τρόπο ένα μικρό κυτρινισμένο τετράδιο που έπεσε τυχαία στα χέρια ενός δημοσιογράφου. Πρόκειται για το ποινολόγιο του Γυμνασίου Νεαπολέων
Λακωνίας το 1965 με το 1978, στο οποίο καταγράφονται πειθαρχικά παραπτώματα των παιδιών και η συνήθως εξαιρετική σκληρή τιμωρία τους. Ένα αγόρι αποβλήθηκε από το σχολείο γιατί έκανε ποδήλατο, ενώ ένα κορίτσι είχε την ίδια τύχη επειδή σκόπευε να αγοράσει τη φωτογραφία του αγαπημένου της ηθοποιού, το περίπτερ. Επιπλέον, 2 μαθητές αποβλήθηκαν αφού πρώτα πέρασαν από ανάκριση επειδή έκοψαν 2 μανταρίνια από ξένη μανταρινιά, ενώ κάποιοι άλλοι συμμαθητές τους τιμωρήθηκαν επειδή κυκλοφορούσαν νωρίς το βράδυ στον δρόμο. Δεν ήταν εύκολο λοιπόν να είσαι μαθητής εκείνα τα χρόνια. Μισή κουβέντα παραπάνω, ένα γέλιο πίσω από την πλάτη του δασκάλου, ένα εξωσχολικό ανάγνωσμα στην τσάντα και είχες εξασφαλισμένη την αποβολή. Το ίδιο θα συνέβαινε και αν κάλυπτες κάποιο συμμαθητή σου ή αν ξερόγησες χωρίς λόγο την ώρα του μαθήματος. Όταν οι φοιτητές κατάλαβαν ότι τα τμήματά τους ήταν αδύνατο να απελευθούν από τους δικτάτορες, κλείστηκαν στις 14 Νοεμβρίου 1973 στο χώρο του Ανθικού Μετσόβιου, Πολυτεχνείο στην Αθήνα. 14 Νοέμβρη 1973, ώρα 9 π.Μ. Εκατοντάδες φοιτητές του Πολυτεχνείου συγκεντρώνονται στο προαύλιο του Ιδρύματος. Αρχίζουν συνελεύσεις για να αποφασίσουν πώς θα αντιμετωπίσουν το νέο σχέδιο της Χούντας για την υποταζή του φοιτητικού κινήματος. Ώρα 7 μετά μεσημβρίας. Από 1.500 φοιτητές πάρθησε η απόφαση να μείνουμε απόψε στο Πολυτεχνείο. Συγκροτείται συντονιστική επιτροπή από όλες τις σχολές, η οποία επιβάλλει έλεγχο σε υπεύθυνα συνθήματα και μεταδίνει τα δικά της από μεγάφωνα σε το μικρό πομπό, αλλά και συγκεντρώνει τρόφιμα, φάρμακα κτλ. Σύνθημά τους: ψωμί, παιδεία, ελευθερία, εθνική ανεξαρτησία. Γύρω από το Πολυτεχνείο βρίσκονται χιλιάδες άδουλοι Έλληνες που συμπαραστέκονται στους φοιτητές.